Καλησπέρα σε όλους, άλλη μία υπέροχη μέρα σήμερα, στην οποία συνεχίζεται το μότο 1 ίσον κανένα. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα σκαραβαίο του 71 βάσει των πληροφοριών που υπάρχουν, 1600 γνήσιο, ο οποίος είναι το ενδυνάμει νέο project car του Icewood Garage. Έτσι λοιπόν, με το δεύτερο μότο Save the Classics πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και αν όντως αξίζει η αγορά του και κατά πώς και με ποιο τρόπο μπορεί να αξιοποιηθεί. Μόλις έφτασα στο σημείο, το αμάξι είναι εδώ μπροστά μου. Εκ πρώτης όψεως φαίνεται ένας ασταρωμένος ουρανός και πολλά πράγματα κομμένα τριγύρω. Ξεκινήσαμε λοιπόν να απομακρύνουμε όλα τα αντικείμενα περιμετρικά του αυτοκινήτου για να μπορέσουμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτό. Το αμάξι εξωτερικά φαίνεται σε κακή κατάσταση, ωστόσο η φανοπία του είναι αρκετά καθαρή και δεν έχει ελλείψεις. Εκ πρώτης όψεως είδα ένα βανδαλισμένο ταμπλό που έχουν μπει aftermarket όργανα, ενώ στη συνέχεια συνειδητοποίησα ότι είναι από Porsche 914. Το τιμόνι είναι ξύλινο Sportline, τα καθίσματα είναι bucket εποχής, πιθανότατα Recaro ή Monaco, ο ουρανός σε άριστη κατάσταση, οι ταπετσαρίες επίσης, οπότε το όλο πακέτο αρχίζει και γίνεται πολύ δελεαστικό. Η συμφωνία έκλεισε, το αμάξι ήδη φορτώνεται στο γερανό. Δεν θα ανακοινώσω ακόμα την τιμή, θα με ενδιαφέρε να μαντέψετε στα σχόλια ή να κοστολογήσετε πόσα χρήματα θα δίνατε εσείς για ένα τέτοιο project. Να σημειώσω ότι το αμάξι έχει τα χαρτιά του και δεν έχει οφειλές. Έξτρα bonus που συνειδητοποίησα ότι έχει το αμάξι τη στιγμή που το φορτώναμε είναι εξάτμιση μέχρι τα πόδι και μοτέρα ανακατασκευασμένο 700 χιλιόμετρα πριν να κινητοποιηθεί. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe για να μείνετε συντονισμένοι για την εξέλιξη αυτού του project και πολλών ακόμα που έρχονται.